Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Πινάς και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 9 TAF και το OnePlus 7 Pro. Ας ξεκινήσουμε. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε την ποιότητα του βίντεο σε 1080p ανάλυση και 30 fps. Αυτή τη στιγμή από τις οθόνες των συσκευών δεν μπορώ να κρίνω σωστά. Αυτό που παρατηρώ είναι τα χρώματα είναι πιο έντονα στο Mi 9 TAF και πιο φυσικά στο OnePlus 7 Pro. Αλλά όπως και να έχει, η οθόνη μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα. Οπότε το σωστό είναι να κρίνετε μόνοι σας από την δική σας οθόνη. Και το δυναμικό εύρος μου φαίνεται εξίσου καλό και στις δύο συσκευές. Πάμε να δοκιμάσουμε και τη σταθεροποίηση του βίντεο. Έχω την αίσθηση ότι το Mi 9 TAF, παρόλο που δεν έχει οπτική σταθεροποίηση, κάνει καλύτερη δουλειά σε σχέση με το OnePlus 7 Pro. Αλλά όπως σας είπα και πιο πριν, μπορεί να κάνω και λάθος αυτή τη στιγμή εγώ. Για να πάρουμε το ίδιο πλάνο σε 1080p, αλλά αυτή τη φορά στα 60 fps. Η κίνηση σίγουρα θα είναι διαφορετική. Τα χρώματα τα βλέπω πάλι πιο έντονα στο Mi 9 TAF. Γενικά μου φαίνεται αρκετά καλή ποιότητα και στις δύο συσκευές. Για να δοκιμάσουμε ξανά τη σταθεροποίηση. Αυτή τη φορά νομίζω ότι το OnePlus 7 Pro τα πήγε καλύτερα σε σχέση με πριν. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτή τη στιγμή δοκιμάζουμε το βίντεο σε 4K ανάλυση στα 30 fps. Έχω την αίσθηση ότι ζορίζεται λίγο στην κίνηση το Mi 9 TAF. Πάμε να δούμε και τη σταθεροποίηση. Πάρα πολύ ωραία. Το Mi 9 TAF σε σχέση με το Mi 9 TAF Pro δεν υποστηρίζει βίντεο 4K στα 60 fps. Έτσι λοιπόν το πλάνο που βλέπετε από το Mi 9 TAF είναι στα 30 fps, ενώ από το OnePlus 7 Pro είναι 4K στα 60 fps. Για να δούμε άλλη μια φορά τη σταθεροποίηση. Και νομίζω ότι κλείσαμε από το κομμάτι του βίντεο. Αυτό που δεν υποστηρίζει όμως το OnePlus 7 Pro και το υποστηρίζει το Mi 9 TAF είναι να κάνουμε λήψη βίντεο μέσω της ευρυγόνιας κάμερας, μέσω του ευρυγόνιου φακού. Από την άλλη, ο τηλεφακός του OnePlus 7 Pro μας επιτρέπει να κάνουμε λήψη βίντεο με zoom 3x, ενώ το Mi 9 TAF με zoom 2x. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών.
Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, στις περισσότερες λήψεις είναι δύσκολο να πει κανείς ποια συσκευή περιέχει. Παρ' όλα αυτά, το OnePlus στη λειτουργία των 48 MP σε υψηλού δυναμικού εύρους φωτογραφίες δεν έχει σωστή έκθεση και κάνει την εμφάνισή του θόρυβος. Βέβαια, εκεί που έχει το πλεονέκτημα του OnePlus είναι στο οπτικό zoom 3x. Κάτι ακόμα που δεν μου άρεσε στο OnePlus είναι τα υπερκορισμένα χρώματα σε κάποιες λήψεις, ιδιαίτερα σε φυτά και λουλούδια. Όσον αφορά το slow motion βίντεο, και παρόλο που το OnePlus δεν υποστηρίζει αργή κίνηση στα 960 fps, είναι σίγουρα ο καθαρός νικητής. Όπως και να έχει, το slow motion στα smartphone γενικά είναι σε χαμηλό επίπεδο. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αυτό που παρατηρώ είναι ότι τα χρώματα είναι πιο κυτρινισμένα στο Mi 9 TAF, ενώ το OnePlus 7 Pro έχει πιο φυσικά χρώματα. Παρόλα αυτά ο φωτισμός είναι κίτρινος. Για να δοκιμάσουμε την εστίαση.
έχουν εντύπωση ότι το OnePlus 7 Pro εστιάζει πιο γρήγορα σε σχέση με το Mi 9 TAF. Νομίζω ότι και το δυναμικό εύρος είναι καλύτερο στο OnePlus 7 Pro. Φαίνεται από τις λάμπες. Ας δοκιμάσουμε και τη selfie κάμερα. Τώρα όσον αφορά το βίντεο με τη selfie κάμερα, νομίζω τουλάχιστον με τις οθόνες των συσκευών ότι το OnePlus 7 Pro έχει περισσότερο θόρυβο. Και επίσης είναι αρκετά πιο ζουμαρισμένη η εικόνα, οπότε θα σας δυσκολέψει λίγο αν θέλετε να βγάλετε βίντεο με την selfie κάμερα. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού είναι προτιμότερο να χρησιμοποιείτε μόνο την κύρια κάμερα, καθώς το διάφραγμα στις υπόλοιπες δεν είναι τόσο μεγάλο, αν και το αποτέλεσμα στις περισσότερες περιπτώσεις δεν είναι και τόσο κακό. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, mysterious. Όσον αφορά το Night Mode, παρόλο που το OnePlus υπερέχει, θεωρώ πως είναι πίσω από τον ανταγωνισμό και στις δύο συσκευές. Εκεί όμως που εντοπίζουμε μεγάλη διαφορά είναι το White Balance. Το OnePlus προσπαθεί να αποτυπώσει την πραγματική απόχρωση των αντικειμένων, ενώ το Mi 9 TAF αποτυπώνει τα χρώματα όπως τα βλέπει το μάτι, δηλαδή κυτρινισμένα λόγω φωτισμού, αν και σε κάποιες περιπτώσεις το παρακάνει. Maybe you should take it slow.
You're half a world away, but in my mind I whisper every single word you say, and before you sleep at night, you pray to me, you're a lucky star, you're a singing satellite. Αυτό που μου έκανε εντύπωση βλέποντας τα πλάνα στον υπολογιστή μου είναι ότι η σταθεροποίηση του βίντεο στο OnePlus σε 1080p, 30fps και σε 4K 60fps δεν ήταν καλή σε σχέση με τις υπόλοιπες μορφές βίντεο. Το ίδιο φαινόμενο παρατήρησα και στο Mi 9 TAF, αλλά μόνο σε ανάλυση 1080p 60fps, κάτι που δεν μου φαίνεται και τόσο παράξενο, μιας και σε αντίθεση με το OnePlus δεν έχει OIS. Επίσης, μου έκανε εντύπωση ότι ενώ ο ήχος στο Mi 9 TAF ήταν χαμηλότερος και χρειάστηκε ενίσχυση, στο βίντεο με τον τηλεφακό συνέβη ακριβώς το αντίστροφο. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεο μου. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν. Επίσης, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δύο συσκευές αν δεν τις δοκιμάζουμε ταυτόχρονα, καθώς ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι ίδιες. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών, καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου, θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Mi 9 TAF και το OnePlus 7 Pro. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.